τώρα, όχι τώρα, μετά. Ήρθε η ώρα η καλή και περιμένει να βάλουν στις κόρης μας το Χρυσό στεφάνι. Να βάλουν στις κόρης μας το Χρυσό στεφάνι. Δεν μπορώ να το πιστέψω. Ούτε και εγώ. Το όνομα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος. Αμήν. Στέφεται η δούλη του Θεού Μέδουσα των δούλων του Θεού Πέτρων, εις το όνομα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος. Αμήν.